Θα πάνε ρε λογικά. Κι άλλος head glitch. Connector. Ένας είναι στο rock ρε. Εδώ από κάτω είναι, πετάξε Ένας nade. από κάτω, ναι. Dead ένας πάνω. Nice assist. Κάτσε πάνω, dead. Μπράβο, μπράβο ρε. Τι κάνεις με το μάνογο ρε πουνί. Πώς κατεβάζει έτσι ρε μαλάκα. Μαλάκα αυτό, εσύ είδες AR. Δώσε το Remington. Καλό είναι ρε μαλάκα, νόμιζες στην Evax αυτό το map γαμάει ρε. Που είναι έτσι πιο πολύ mid-range η κατάσταση ξέρω εγώ ρε. Σπικιά άμα πουσάρεις πάνω στο bedroom απλά να μου πεις ρε. Για να μην σου πέταξω καμιά flash ρε. Είναι στη δεξαγωνία. Dead. Μπράβο. Πάνω και. Hit marker. Πού πάει. Θες να φύγε πίσω Πήγε ρε. πάνω, πήγε πάνω προς τραπεζαρία λογικά. Πήγα πάνω ρε. Τραπεζαρία έχει πάει. Τραπεζαρία είναι. Τραπεζαρία. Έχει second man. Στα τέτοιο, στα σκαλιά πίσω είναι από την πύρα. Όχι ρε. Όχι ρε μαλάκα. Πάνω στην πύρα. Στο πούσα ρε. Χέρι Τρεις glitch. ήτανε. Ναι ρε. Φάκ ναι. με πούσανε. Νομίζω ήταν δύο ρε, μαλακία. Πρέπει να το κάνουμε αρχιτό κόλλημα ρε. Εκεί στο κέντρο είναι δύσκολο να στο πάρει ρε. Να το πάρεις πικέ, το gunfight. Ναι ρε. Είδε με stoke είναι λίγο... MTL exhausted. End this now. Έλα ρε μαλάκα δεν μπορώ. Good feeling sorry. Παίξε το, δεν ξέρω το εξάρτητο ρε φίλε. Έχεις manowar, έχεις βάλει manowar. Όχι, όχι. Oh fuck. Είναι λίγο... Δεν ξέρω. Έχει πολύ slow fire rate ρε. δεν το ξέρω. Πάμε. Α, εντάξει, τι να κάνεις. Switching sides. Άρα ξέρε. Να βάλεις Να ένα πάρω σίγουρα manowar. ρε μαλάκα. Πάρε σίγουρα, ναι. Θα κάνω το shot από το jeep ρε, θα κάνω το shot από το jeep. That sexy nasty shot ρε. Δεν είδα κάτι. 3 άτομα cave! Τι! 3 άτομα cave! Θες να φαίνομαι εδώ. Φεύγω. Head glitch ρε, γαμώ τη μάνα του. Γυρίσανε πίσω ρε, γυρίσανε πίσω. Πώς θα έχουν γυρίσει πίσω ρε, τους είδα. Ωραίος ρε. Δεν έχω το mid ρε. Όμως, Πάω από cave. Στην πί θα τη βάλουμε, πρόσεχε. Πέρα την bomb. Approaching δεν kill. κάνεις τι. Ωραίος. Όχι! Connector είναι, Κώστα. Bomb is armed. Ναι ρε. Πες να βλέπουν την bomb απ' έξω ρε, πρόσεχε. Πες να κάθονται και οι δύο εδώ. Ναι, πάνω στο bomb, έχει sniper, ωραίος. Πήγε γκαράζ. Εκεί που κόλλησα. Την άλλη θα πέσει. Είναι από πάνω θα σου έρθει, ναι. Έλα ρε Πήγα το μόνο. βήμα. Μίσου. Ωραίος. Κόλλησα στον καναπέ λέει. Regroup and go again. Switching sides. Πάμε. Έλα, τι πούσα ένα 3 άτομα cave ρε. Μαλάκα με ξεκόλλιασα. Clear the objectives. Ήρεμα ρε. Πάμε. Bomb acquired. So. Πάνω στο bomb έφυγε πίσω. Έκλεισαν, ναι. Έφυγε. Bomb πήρε hit marker. Αχ, στις σκάλες. Κάτσε από κάτω είναι, μάγιο.
Ναι, καναπέδες. Είχε του μπει πηδάει ρε. Έφυγε πίσω. Πίσω πηδάει από το τσιπάκι ρε. Ωραία, έχω μια nade, περίμενα μήπως το πετύχω. Όχι γάμος, οι σκάλες είναι. Από δίπλα του πέρασε η nade ρε. Πού πάνω στο bomb ρε, ή το πούσαρε ρε. End this now. Oh Δύο my πάνω. god. Είναι δύο πάνω στο bomb. Πρέπει να βρούμε κάτι να κάνουμε Με ρε. τα διπλά ρε μαλάκα. Ναι. Σπικιά, άμα το πουσάρεις γρήγορα, σε αυτόν που είναι με το sniper, γιατί βγαίνει με sniper νομίζω. Θα το κάνω εγώ, Θα άρα το πουσάρει, θα το πουσάρεις και εγώ... Ή να το κάνει ο Μάγιο, Sorry for yourself. να το κάνει ο Μάγιο και εσύ να κοιτάς στο Πάει δεξιά στο bomber μα, κάνει αυτό που κάνει η Σύρμα, αλλά άμα το πουσάρει να με σκοτώσει. Έχεις pre-aim. Α, τέλος, άμα το ναι. Πείτε λίγο, πού να παίξετε. Εγώ κουζίνα, ναι. Πάμε το Μπέρκο. Switching sides. Αν και δεν ξέρω, παίζει να παίξουν πάνω στην B αυτή ρε μάλλον, για να την κάνουν πλάνη γρήγορα. Δεν θα Παίζω πάω κάτω, πάνω, ρε. θα πάω πάνω, θα πάω στην B. Παίζω κάτω εγώ ρε. Ένας headglitch. Δεν πέρασε κανείς connector. Είσαι να περάσει κανείς από πίσω σου cave. Θα ξαναστάνε πάνω ρε. Ξέρω. Να το αφήσεις στο κάτω, πάω cave. Τα βαρελάκια είναι weak ρε. Θα είναι πάνω, εδώ flash. Έχουν ανέβει πάνω ρε, έχουν ανέβει πάνω. Στα βαρελάκια Θα είναι. μια nade, περίμενε. Το πήρα hit Ένας marker, στο γαμώ τη άκρο. μάνα του. Πάνω στο bedroom είναι. Ρε μαρέ. Ναι, πέρασε, είναι πάνω ένας. Πάνω στο πουθάρι πάνω στην πύρε. Ένας εδώ πάνω είναι μια σφαίρα. Το αφήνω το cave. Δεν είναι αυτός, είναι κι άλλος επάνω. Είναι ένας επάνω weak ρε. Μπράβο. Κι άλλος Κωστάκη, πρόσεχε κι άλλος μπορεί να σου έρθει. Εδώ είναι weak. Ένας είναι. Πάμε cave. Bomb down! Εδώ πέρα, Ένας είναι, στο μαλάκα, μαστόν. εντάξει. Ένας. Εντάξει, άραξε, ναι, κάρα μας. Καλά, μου πεις δεν προλαβαίνει, όχι τι βόμβα να πάρει. Θα κάτσω εδώ στη γλάστρα. Είναι πάνω, τραπεζαρία είναι ρε. Πήρε λέει. Όχι ρε. Μάγιο, σπικέ, με sniper πάει στη γωνία σε Go μένα. home. Τι είπες? Με sniper πάει στο headglitch εκεί. Δεν ξέρω. Έχω κι Θέλετε να πάμε από A. Ναι. Δεν μας είχε βγει καθόλου B. Ναι, πάμε από A ρε. Άσε με. Όχι, πάμε, άντε πάμε. Και έχω και sub εγώ τώρα. κι εγώ. Μόλις σου πω, κάνει το wall run ρε. Μόλις πω κάνει το wall run ρε. Sub δεν έχεις. Is acquired. Έχω, ναι. Ωραία. Δεξιά Κωστάκη, δεξιά κάτω πρόσεξε. Δεξιά κάτω και Ναι, τι δεξιά έγινε. κάτω. Φλάς μέσα, ρε, φλάσαρα. Μπορεί να το Μόλις πουσάρουμε. πω. Πάνω είναι. Trade. Το Ωραία. πουσάρα μαζί με το Raves εδώ ρε. Μαζί. Εδώ, στο γκαράζ. Κι άλλος επάνω, είναι κι άλλος επάνω. Πού ήταν εδώ είναι, πίσω σου Raves. Ωραίος ρε. Μπράβο ρε. Πάμε. Nice attack ρε, nice. Next round. Ωραία, πάμε. Έλα, πάμε πάνω στο defend. Έχω active cam να πουσάρω από bidom. Δεν ξέρω. Έλεγα να το παίξουμε πίσω ρε πάλι. Όπως το κάναμε πριν. Εντάξει, οκ, πίσω. Κοιτάω το cave εγώ, εντάξει, οκ. Ναι. Μπορούμε να κάνουμε και το άλλο defend ρε. Ξέρεις που κάτω από τα max. Connector, Πού είναι? weak. Φεύγω από εδώ γιατί... Έχει ανέβει ένας επάνω. Flash, what, πώς? Έχω τρόφι. Δεν είναι... Παίζει να έχει φύγει από πάνω ρε. Headglitch. Ένας είναι στο rock. Ένας επάνω εδώ ρε. Fuck, είμαι one shot ρε, είμαι one shot.
Έρχομαι. Θα αφήνω το cave, θα αφήσω το cave. Ένα Το σε rock, πούσα, ρε. το πούσα τραπεζαρία. Φακ, από B, από αυτό. Φακ, ένα μαλακή αγόρε. Δεν ξέρω. The Ρίτσακ, bomb ρίτσακ, has been ρίτσακ. planted. Το έκανε. Δεξιά είναι. Ναι, bedroom είναι. Quit feeling sorry for yourself. There's more Τι ρίτζακ ρε. Δεν πειράζει, του χάλασα το ρίτζακ όμως ρε, άραξε. Το ρίτζακ είναι και... Μαλάκα το ρίτζακ είναι γάμισε με ρε. Θα το βγάλει. Ρε στο defend πρέπει να παίξουμε το άλλο. Που πάω εγώ κάτω από το αμάξι, πάει ο ένας τέλειο και δύο στην B ρε. Ναι ρε, ναι. Δεν μπαίνει κανείς μες στο mansion ρε. Τι Δεν κάνουμε, μπαίνει ρε, κανείς τι μες- κάνουμε. Πάμε. Άσε ναι. με το Α, οκ, πάμε, ναι, the πάμε. objectives. Πάρε, πάρε. You got the bomb. Προσέχει το κάτω ρε, δεξιά. Φλασάρω. Φλασάρα Active τα camo κτέλα από έκανε. εδώ, active camo. Δεν, το κάνω trade, άραξε. Εδώ από κάτω ένας. Μπιντόμ. Ναι, ανέβηκε πάνω. Ανέβηκε πάνω. Μου έριξε nade. Ωραία, Μπράβο. όχι hit wave ρε. 3v2. Τα σκαλιά, fuck, ένα best με έβαλε. Πήγαινε, πού σαρέτε το. Ήρεμα. Charges Είναι acquired. γκαράζ. Πρόσεχε. Τη βάλω B. Μαλακά, βγήκε το έξω, είναι. βγήκε έξω. Κι άλλος Άλλος είναι έξω. Έχεις kinetic. Έχεις Feeling μπορεί να- exhausted. End this Για now. λίγο. Να τους connect. Δύσκολο. Έχει πάει. Όχι. We lost that engagement. Regroup and go again. Κοιτάγαμε το. Το κατάλαβα και την έκλεισαν ρε, την έκλεισε την άλφα. Περίμεναν κάτω ρε, σκαλιά ρε, εκεί γαλάει το χέρι glitch είναι άστο ρε, εκεί δεν τον παίρνεις ποτέ. Πριν τον πήρα εκεί λέει κύριε. Εντάξει. Switching operation ready point. Θα κάνω το Ναι, κάνει, πρέπει να κάνουμε κάποιο play ρε. Αλλιώς δεν θα το πάρουμε. Κι εγώ πουσάρω από, εγώ φλασάρω από έξω το κέφι και πουσάρω ρε. Ω μήπως από το κέφι σε περιμένω να ξέρεις ρε. Πες να ξαναπάνε και τρεις από εκεί ρε. Δεν ξέρω. Εντάξει, Λίγο ρίσκιο αυτό που πας να κάνεις. Άσε πάνω εδώ dead. Όχι ρε μάιο που δεν πρόλαβα να φύγω. Τερε ρόξ ήταν, ρόξ. Μένα βαράει ρε. Είστε 3v2 Άραξε, έχω μαζί σας ρε. Φεύγω πίσω ρε, φεύγω πίσω. Cave ένας. Είναι cave. Έχω πάνω φύγει στο μάγιο. Έχω και kinetic εγώ ρε. Έχω φύγει πίσω. Δεν ξέρω, πίσω έφυγε, λογικά. Τον πήρα. Μπράβο. Ωραίος. Ο άλλος ήταν rocks ρε. Άντε πάμε να το παίξουμε όλοι μαζί ρε. Δεν το παίξουμε όλοι μαζί σε ένα σημείο ρε. Ωραία, περίμενε. Ωραία. Nice. Μπράβο. Good job, Sid. Έλα, το πάρουμε. Do it again. Κάτι να κάνουμε στο attack ρε. Εγώ glitch, ωραία. Πουσάρω μόνος να τη βάλω με 2 flash και δεν τη βάλω κατευθείαν άμα δω τη air να του κάνω glitch αυτό το push, εντάξει. Ρε, εγώ έχω kinetic. Να μπούμε στο mansion να κάνω Switching κάτι. operation ready Θα point. πάρω Δεν ξέρω αν κάποιο πιέσω σπίτι, στο δεν πέσει. Mansion. Δεν ξέρω ποιο play να κάνουμε. Πάντως το plan στην πίτα το έχουμε κάνει ποτέ ρε. Δεν το περιμένουν, δεν το περιμένουν. Ναι ρε, μπει, αυτό είναι όσα πίσω, έχει αλφα, μπει. Το top mansion θέλω να μου κοιτάτε. Το net πάνω ρε. Πρόσεχε, από κάτω ένας. Δίπλα σου πάει και τον έχεις. Εδώ, έφυγε πίσω σε μένα, έφυγε πίσω. Όχι, Φύγετε πίσω. Είναι κι άλλος. Και δύο εκεί. Μείνε, άραξε, έρχομαι μαζί σου. Δεν είναι κανείς τον bomb. Μπορεί να έρθει από cave ρε, πρόσεχε. Είναι πίσω Μαγιάννη, το κοιτάς στο connector ρε, το push να κοιτάς. Ένας μπροστά στην bomb, ναι. Be dead. Άσος. Πάτε και δύο. Φύγε. Ωραίος ρε. Nice. Πάμε ρε μαλάκες, πάμε. Σας το είπατε, αυτό πιάνει ρε μαλάκα. Χρησιμοποιείς το Πάμε ρε μαλάκα. Όχι, δεν το χρησιμοποίησα, αλλά έφυγε πίσω τον πλάσαρα. Άμα κοιτάξει καλμές το χρησιμοποιούσα όμως ρε. Nice, let's go.
Όχι, hit wave ρε μαλάκα, μου το κερατό μου. Πάμε ρε, πάμε. Time extended. Αφού έχεις hit wave, Έχουμε. παίξε εσύ πάνω στην B, ρε, να έρθει ο Κώστας μαζί μου. Θα παίξω εγώ πάνω εγώ ρε. Οκ, ναι. Στην τραπεζαρία δεν παίζεις. Ρε παίξε το, γιατί δεν παίζουμε full πίσω όπως το ξέρουμε Ναι, κάθε αυτό φορά. το, γιατί να μην παίξουμε το πίσω το άλλο όμως ρε. Πάω σκαλιά, πάω σκαλιά. Ωραία, ωραία, παίξε, πάρα, μπράβο. Άρε μαλάκα. Έπρεπε να κάνεις αυτό που σου είπα, ρε. Δεν θα πρέπει να κάνει B. Να. Ήρεμα ρε, ήρεμα, απλά Ήρεμα. αράξτε, αφού πήραν φτέφτηκε τώρα, αράξτε. Τι είναι αυτό, από πάνω είναι κάποιος. Είναι εγώ στο τη rock δάραξα. ένας. Έριξε nade εδώ. Έριξε nade. Ρε, πρέπει να είναι πάνω στην πύρα. Να πάω. Δεν είναι, Εδώ. είναι, όχι, δεν είναι, Ένα πάνω. Ήρεμα, Δεν ήρεμα, είναι ρε. ήρεμα. Stay. Βλέπω εγώ την πήρε, ήρεμα. Ωραία, ωραία, ωραία. Approaching PONR. Finish this. Δεν έχουν χρόνο, ήρεμα. Ήρεμα, μόλις σας πω. Πάω στην πήρε, πάω στην πήρε τώρα, δύο. Το βλάσα, έχει τα κιαλμά. Ναι, ρίχνω nade, ρίχνω nade. Κάνω glitch. Έφυγα πίσω. Φλανκάρω, Δεν είναι. φλανκάρω. Nice. Πήγε, όχι, ήταν κι άλλος πάνω στην πίσω. Nice. Ένας Πίσω πίσω. ένας. Τελείως. Ναι, ρε, Ναι, μαλάκα. ρε, αυτό είναι. Αυτό Ωραία ρε είναι. μαλάκες, πάμε. Let's go, ρε. Let's go. Μου, σπικές σου κάνεις hit wave στο τέλος. Είμαι να πιάσουμε το hit wave. Ναι. Πρέπει να πιάσουμε ένα Όχι. Έκανε κι αυτός ρε, έκανε κι αυτός πρώτα hit. Ναι, Κοίτα, και- ήταν από πίσω μου ρε, ήταν από πίσω μου και δεν τον είχα Ρε, δει. άραξε. Nice, ρε. Φόμερη ομάδα. Inbound. Ωραία.